Κατά τη διάρκεια των παιδικών μου χρόνων, η οικογένειά μου ήταν σαν μια σταγόνα νερού, σε έναν τεράστιο ποταμό. Δεν παρέμεινε ποτέ σε μια τοποθεσία για πολύ. Εγκατασταθήκαμε στο Rhode Island όταν ήμουν 8 και παρέμεινα εκεί μέχρι που πήγα στο κολέγιο στο Colorado Springs. Οι περισσότερες από τις αναμνήσεις που έχω είναι από τον καιρό μου στο Rhode Island, αλλά υπάρχουν θραύσματα στη σοφίτα του εγκεφάλου μου που ανήκουν στα διάφορα σπίτια που είχαμε ζήσει όταν ήμουν πολύ νεότερος. Οι περισσότερες από αυτές τις αναμνήσεις είναι ασαφείς και άσκοπες. Να κυνηγώ ένα άλλο αγόρι στην πίσω αυλή ενός σπιτιού στη Βόρεια Καρολίνα, η προσπάθειά μου να φτιάξω μια σχεδία για να επιπλέψω στον κολπίσκο πίσω από το διαμέρισμα που νοικιάζαμε στην Πενσιλβάνια και ούτω καθεξής. Υπάρχει όμως μια σειρά από αναμνήσεις που παραμένουν ξεκάθαρες, σαν γυαλί, λες και έγιναν χθες. Αναρωτιέμαι συχνά αν αυτές οι μνήμες είναι απλά ζωντανά όνειρα που παράγονται από εκείνη την ασθένεια μεγάλης διάρκειας που βίωσα εκείνη την άνοιξη, αλλά στην καρδιά μου ξέρω ότι είναι πραγματικές. Ζούσαμε σε ένα σπίτι ακριβώς έξω από την πολυσύχναστη μητρόπολη του New Vineyard, Maine, με πληθυσμό 643 άτομα. Ήταν ένα μεγάλο σπίτι, ειδικά για μια οικογένεια τριών. Υπήρχαν αρκετά δωμάτια που δεν πρόλαβα να δω στους 5 μήνες που κατοικήσαμε εκεί. Κατά κάποιο τρόπο ήταν σπατάλη χώρου, αλλά επρόκειτο για το μόνο σπίτι στην αγορά εκείνη την εποχή. Τουλάχιστον μέσα σε απόσταση μιας ώρας από τη δουλειά του πατέρα μου. Την ημέρα μετά τα 5 γενέθλιά μου, στα οποία παρευρέθηκαν μονάχα οι γονείς μου, ανέβασα πυρετό. Ο γιατρός είπε ότι είχα λιμώδη μονοπυρήνωση, που σήμαινε πως δεν έπρεπε να παίζω και να τρέχω για λίγο καιρό, όπως και ο πυρετός θα ανέβαινε μέσα στις επόμενες 3 εβδομάδες. Ήταν φρικτό πράγμα το να βρίσκομαι καθυλωμένο στο κρεβάτι. Βρισκόμασταν σε διαδικασία που μαζεύουμε τα πράγματά μας για να μετακομίσουμε στην Πενσιλβάνια και τα περισσότερα από τα πράγματά μου ήταν ήδη μέσα σε κουτιά, αφήνοντας το δωμάτιό μου άδειο. Η μητέρα μου έφερε τσάι και βιβλία αρκετές φορές την ημέρα, και αυτά εξυπηρετούσαν τη λειτουργία να είναι η κύρια μορφή ψυχαγωγίας για τις επόμενες εβδομάδες. Η πλήξη έμοιαζε πάντα να με περιμένει πίσω από κάθε γωνία, περιμένοντας να γυρίσει το άσχημο κεφάλι της και να γίνει μέρος της δυστυχίας μου. Δεν θυμάμαι ακριβώς πώς γνώρισα τον κύριο Χαμογελαστό. Νομίζω ότι ήταν περίπου μία εβδομάδα μετά τη διάγνωσή μου με λιμώδη μονοπυρήνωση. Η πρώτη μου μνήμη του μικρού πλάσματος είναι να τον ρωτάω αν έχει όνομα. Μου είπε να τον αποκαλώ κύριο Χαμογελαστό, επειδή το στόμα του ήταν μεγάλο. Στην πραγματικότητα, τα πάντα πάνω του ήταν μεγάλα σε σύγκριση με το σώμα του. Το κεφάλι, τα μάτια, τα στριμμένα αυτιά του, αλλά το στόμα του ήταν μακράν το μεγαλύτερο. «Μοιάζεις με Φέρμπι», είπα καθώς γύριζα ένα από τα βιβλία μου. Ο κύριος Χαμογελαστός σταμάτησε και με κοίταξε αμήχανα. «Φέρμπι? Τι είναι Φέρμπι?» ρώτησε. Κούνησα τους ώμους. «Ξέρεις, το παιχνίδι. Το μικρό ρομπότ με τα μεγάλα αυτιά. Μπορείς να παίζεις μαζί τους και να τα ταΐζεις σχεδόν σαν ένα πραγματικό κατοικίδιο». Ο κύριος Χαμογελαστός συνέχισε. «Δεν χρειάζεσαι ένα από αυτά. Δεν είναι το ίδιο με το να έχεις ένα πραγματικό φίλο». Θυμάμαι ότι ο κύριος Χαμογελαστός εξαφανιζόταν κάθε φορά που η μητέρα μου σταματούσε για να δει αν είμαι καλά. «Μπαίνω κάτω από το κρεβάτι σου», μου εξήγησε αργότερα. «Δεν θέλει οι γονείς σου να με δουν, γιατί φοβάμαι ότι δεν θα μας αφήσουν να παίζουμε πια». Δεν κάναμε πολλά κατά τη διάρκεια αυτών των πρώτων ημερών. Ο κύριος Χαμογελαστός κοίταξε τα βιβλία μου, γοητευμένος από τις ιστορίες και τις εικόνες που περιείχαν. Το τρίτο ή το τέταρτο πρωί μετά την πρώτη μας συνάντηση, με χαιρέτησε με ένα μεγάλο χαμόγελο στο πρόσωπό του. «Έχω ένα νέο παιχνίδι που μπορούμε να παίξουμε», είπε. «Πρέπει να περιμένουμε, αφού η μητέρα σου θα έρθει να σε ελέγξει, γιατί δεν πρέπει να μας δει να το παίζουμε. Είναι ένα μυστικό